Εσύ είσαι αυτός που γριλίζεις. Κοίτα, κοίτα μανία. Πού πας, παιδί μου? Όπα. Ροξάνη. Φυτικά. Τι είναι αγάπης μου? Σιγά, παιδί μου. Δεν μπορώ, μη με ενοχλείτε. Μη με ενοχλείτε, λέω. Κοίτα να δεις αυτή, ρε. Όχι. Αυτός είναι, κοίτα, κοίτα το θερίο. Τι είναι, κοπέλα μου, εσύ? Οπα. Γαυγίζουμε, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Ότι γαυγίζουμε. Στεκόμαστε. Γαυγίζουμε και τα κάνουμε όλα μαντάρα. Τους κάνουμε όλους μαντάρα. Ωραία μάχη. Ωραία μάχες. Κοίτα, ρε. Τι θες, παιδί μου? Τι θες? Να σε βουτήξω. Να σε βουτήξω. Πάμε να κάνουμε τη ίσα μας έξω από το πανί. Ρε εσύ, αυτός είναι τσαμπουκάς, έτσι? Ποιος? Αυτός εδώ. Αυτός εδώ τους κάνει όλους μαντάρα, κοίτα εδώ. Μαντάρα τα κάνει όλα. Η μαύρη το έκανε αυτό, Το γριλιτό. Έχω παθεί. Ο ασπρόμαυρος. Τσαμπουκά, τη μαύρη. Άκου. Τσαμπουκά η μαύρη. Κοίτα, κοίτα τσακωμός εδώ, κοίτα τσακωμός. Ναι, ναι, η μαύρη τσαμπουκά. Βούτυγμα. Τι εδώ, κοίτα, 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 τον βούτυξε, ρε. Βούτυγμα. Τον βούτυξε. Τι την πέρασες? Α, το κέρατο. Κοίτα, τον βουτάει, ρε. Η μαύρη, η μαύρη. Αυτή εδώ. Ναι, η θηρικιά, η μαύρη. Το κομμάρι. Το βουτάει. Κοίτα τι είναι. Απίστευτο. Αυτός εδώ. Γελάδα. Ναι, είναι ώρα και ύπνο, δεν πάνε εσείς. Δεν πάνε, ναι. Εγώ κοιμάμαι. Πάνε, λέτε. Χιονάτι. Η Χιονάρη και αυτή βαριέται. Άμα αυτή θα την πάρει ο... Ποιος θα την πάρει? Ποιος θα την πάρει τη μαύρη. Τη μαύρη θα την πάρεις φέτος. Ναι. Χιονάτι δεν ξέρω ποιος θα πάρει. Κάποιος θα την πάρει. Αυτό έχει μείνει μόνο του. Γιατί δεν σαν σχετούμε? Πού πας εσύ? Πού πας εσύ?
Γαβγίζετε ρε. Ρε θα σας φάω ρε. Πες μου ότι σηκώνεις και χείλια και δείχνεις και δόντια εσύ.